Η Εθνική Εφήβων ολοκλήρωσε με νίκη την πετυχημένη της παρουσία στο EuroBasket κάτω των 18 της Σλοβακίας. Επικράτησε με σκορ 77-55 της Βοσνίας και πήρε την 7η θέση του τουρνουά, έχοντας πετύχει ήδη με την είσοδό της στην οκτάδα το έργο της. Στόχος ήταν η παραμονή στην πρώτη κατηγορία και η ελληνική ομάδα το πέτυχε. Προσπάθησε και το κάτι παραπάνω στο προημιτελικό με την Τουρκία, όμως δεν άντεξε έως το τέλος. Το μάτς με τη Βοσνία είχε καθαρά διαδικαστικό χαρακτήρα και η ελληνική ομάδα είχε περισσότερη διάθεση. Γι' αυτό και έφτασε με άνεση στη νίκη, έστω και αν δεν αγωνίστηκε πάλι ο Δημήτρης Μωραΐτης. Ο Γιώργος και ο Παναγιώτης Καλαϊτζάκης έκαναν πολύ καλή δουλειά στην περιφέρεια και οδήγησαν την εθνική μας στη νίκη απέναντι στη Βοσνία, που και αυτή είχε σημαντική απουσία στους playmaker. Ο Γιώργος Καλαϊτζάκης είχε 16 πόντους με 2 στις 5 βολές, 4 στα 6 δίποντα, 2 στα 4 τρίποντα, ενώ πήρε και 6 rebound. Ο αδερφός του Παναγιώτης είχε 15 πόντους με 6 στα 6 δίποντα, 1 στα 2 τρίποντα και 6 rebound. Σημαντική ήταν και η προσφορά του Δομπρογιάννη με 11 πόντους και 5 rebound και Καμπουρίδη με 9 πόντους και 5 rebound. Κάπως έτσι η Εθνική Εφήβων ολοκλήρωσε την παρουσία της, έχοντας για απολογισμό 4 νίκες και 3 ήττες. Στο μεταξύ, πρωταθλήτρια Ευρώπης στους εφήβους ανακηρύχθηκε η Εθνική Ομάδα της Σερβίας, η οποία νίκησε την Ισπανία στον τελικό με σκορ 62-74. Οι νεαροί πλάβοι επέστρεψαν στην κορυφή στην συγκεκριμένη κατηγορία ύστερα από 8 χρόνια, καθώς την τελευταία φορά που είχαν πάρει το χρυσό στους κάτω των 18 ήταν το 2009. Στην τρίτη θέση τερμάτισε η Λιθουανία, η οποία πήρε το χάλκινο μετάλλιο, καθώς επικράτησε της Τουρκίας στην παράταση με σκορ 88-97.